τράφιλο βλέπω εδώ, το κράνος του Γιάννη, παιδιά. Αυτός είμαι εγώ. Εδώ Γιάννης. Εγώ είμαι καλά. Ο Γιάννης είναι καλά. Κι εγώ καλά είμαι, αλλά δεν το λέμε παραπέρα. Εδώ είναι η Αθανασία. Η οδηγός μας. Μαλάκα, μην ξενερώνεις. Τράβα. Τι να τραβήξω. Τράβα την Αθανασία. Όχι, τι να τραβήξω ρε μαλάκα, πού να τραβήξω. Αθανασία. Δεν έχει. Μ' αγαπάς. Καθόλου. Στα αρχίδια μου. Πάρτε πίσω. Γιάννη, το κράνος γιατί το έχεις εκεί Για ακριβώς? προφυλακτικό. Το αγαπάω αυτό το κράνος γιατί είναι σφαιρικό. Έτσι και μου κάνουν αλκοτές, θα χαρούνε. Έχουμε και τζιπι γιάγια. Τζιπι γιάγια, όχι τζιπι, τέλος. Τσουπιγιάγια, τσουπιγιάγια. Τι Βενεζουελά. παίρνεις στο αυτοκίνητο που είναι άπλυτο Στα 3,3 χιλιόμετρα να στρίψεις έτσι. αριστερά? Αυτή η διαδρομή εγώ θα την τραβήξω βίντεο, παιδιά. Τι γίνεται? Το αριστερά το Γιάννης. ξεχάσαμε. Με τυφλώνουν τα Έχω φώτα, δεν πρόβλημα, μπορώ. είμαι αριστερόχειρας. Το κράνος του. Με τα αριστερά. Στα πόσα? Στα από πίσω. Στα 3,2. 3,2. 3,2 Εδώ χιλιόμετρα. δηλαδή. Όχι, και 3. Ρε παιδιά, μήπως πρέπει να πάμε αριστερά? Αριστερά. Γιώργο, μας οδηγάει το Είσαι GPS. σίγουρος για τα αριστερά? Είναι το πιο αξιόπιστο πράγμα που δεν είναι τίποτα απόψε. Της αριστεράς και της προόδου. Όλο αριστερά. Δεν κάνω δηλώσεις σήμερα, δεν μπορώ. Πάντα. Για κάνε ένα κοντινό. Δεν μπορώ να κάνω δηλώσεις σήμερα, είμαι... Το Γιάννη. κράνος κύριε Γιάννη, από πού? Γιάννη, πες μου κάτι. Είμαστε Από πού βγαίνει το γκέι. ψυχοβγάλτης πες? Είναι ένα φίνο κράνος, το έχουμε φέρει από τη μακρινή Ασία. Ασία. Τσάινα. Είναι μπουχάρα. Μπουγάρα, πότε θα είσαι ξανά εδώ. Αθανασία. Πάμε καλά. Ντούρου. Γιούρια. Όχι έτσι. Ιούρια. Μας περασπεράσανε. Από πίσω μας. Τρέχα όλοι. Πίσω μας δεν έχουμε τίποτα. Λάβουμε για να τους Βάζουμε. μαλάκες. Αν είχα πάρει το χιουτζάλι θα το καφουστικό σου. Πρέπει να πάω στην τουαλέτα. Ναι, είμαι εγώ και είμαι καλά. Γιατί δεν τα κάνω πάνω μου. Αθανασία κατουργέσαι. Είναι δήλωση σήμερα. Φραζέ σου βάλουμε ροκαθετηρά. Ιούρια. Όπου βλέπετε διαβάσεις πρέπει να πατάτε φρένο. Χιλιόμετρα. Πρώτα απ' όλα, δεν είμαστε γκέι. Τα 3 χιλιόμετρα. Συγγνώμη, δεν είμαστε γκέι. Όχι, αλλά... Πώς είναι, ναι, μπορεί, αλλά γκέι όχι. Αυτή είναι η διαδρομή Για πες μου. ενός black party. Σε 2,2 χιλιόμετρα θα στρίψει. 1 χιλιόμετρο. Πώς θα περάσατε περάσει στο μόνο. black party? Ναι. Το black party. Με δουλεύεις. Μαυρόγατο το πάρτι. Είμαστε πάρα πολύ καλά. Γιάννη. Έχουμε σώα στα φρένας. Πάνω απ' Τα όλα. φρένα στα έχουμε γενικά. Εγώ γνώρισα τον έρωτα της ζωής Το μου. κράνος. Το κράνο. Το κράνος. Χωρίς το κεφάλι. Και είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος για αυτή την γνωριμία. Δεν μου λες το κράνος γιατί το έχεις μες στα μάξι ρε παιδάκι. Τώρα. Να αποκαλύψω. Αποκαλύπτει, τι αποκαλύπτει. Κουνάει. Κουνάει. Κατουργέσαι. Λοιπόν, έχω να δηλώσω. Έχω να δηλώσω. Σου καταράχτες. Γιώργο, τράβα εμένα. Σούλες. Λοιπόν, Αβέντε τσάου ρουμπινέτη. λοιπόν, Γιώργο. Χίλια ρε. Λοιπόν, μισό λεπτό να δηλώσω κάτι. Στα 1200 μέτρα στρίψη. Γιώργο, είμαι καλά. Έχω πιει μόνο ένα ποτό. Από εδώ και πέρα μπορώ να σου πάω κι εγώ. Έχω πιει μόνο ένα ποτό. Λοιπόν, και αυτό που βλέπετε αυτή τη στιγμή Αυτό με ικανοποιεί. Είναι μια παρεξήγηση. είναι παρεξήγηση. Για δηλώστε μας κάτι. Δεν Ανάποδα. έχω. Σε βλέπουμε από το καθρέφτη. Δεν έχω. Μαλάκα Γιώργο, αφού Μου το... έχουν βγάλει την Παναγία λέμε. Γιατί, θα ποιος σου- την έβγαλε την Παναγία και πού την πήγε? Εσείς. Θα σου βγάλω με τους Άγιους Πάντες σε λίγο, περίμενε. Το κράνος αλικάτι δεν είναι εδώ μέσα. Είμαστε πανόρμου. Κατά Να βάθος. σου πω. Με το κράνος είμαι εγώ εντάξει. πάρα πολύ Τα δεμένος ξύλα, και δεν το αφήνω με τίποτα. τα ξύλα δεν σας παραξενεύουν. Ναι, αν σου δώσουμε 2 κράνη, θα απογορευτείς το κράνος. Όχι. Γιατί?
Γιατί εγώ έχω δεθεί τώρα. Και είμαι πιστός. Το κράνος. Στα πάντα. Γιάννη, Έλα. έχω μία εντύπωση ότι είμαστε γκέι. Αυτές είναι δηλώσεις. Αυτές είναι Ίσα. δηλώσεις. Όχι και γκέι. Με κράνος. Όχι, δεν είμαστε καθόλου γκέι. Είμαστε άντρες. Γκέι με την καλή την Με έννοια. την πάντα. Με την καλή την έννοια. Γκέι οι οποίοι ας πούμε εκεί πέρα είμαστε ελεύθεροι άντρες που το πες προηγουμένως. Είμαστε ασθενικά που ψάχνουν καινούργιες εμπειρίες. Εσείς ο καθρέφτη τι έχετε να Ας σου πω, στα 500 μέτρα. Αριστερά. Αγάπης ρε μαλάκα! Κάπου την Παναγία στο Χριστό σου μαζί καριόλι ξεφυλισμένη άντρα. Τσατήρο μαχαλάσικο μπερδεμένος, τσατήρο ρούφιανε, καριολόπου στο αγαμιόλι. Ευθεία θα μας εδώ έτσι. Ευθεία. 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 Τι ευθεία ρε! Αριστερά. Αφού λέει να στρίψουμε ρε παιδιά. Άρα θα σου πω εγώ. Άσε, Θα στρίψω ή όχι? στρίψω ό,τι σου λέει το τζιπι γιάγια. Καταρχήν δεν Τζιπι λέει γιάγια. Εδώ δεν στρέφει πάντως. Τζαπάν. Το επόμενο στρέφει φτιάξει εσείς. ματσινάρο. Θα μου φτιάξει. Ω, κοίτα δίπλα. Α, μωρό Ωραία μου. Παναγία μου, Παναγία Πανουκλιώτησα. Εδώ θα πρέπει να στρίψεις δεξιά. Αριστερά. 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 Εδώ δεν πάει. Πάει, πάει, πάει. Παναγία μου Πανουκλιώτησα. Είμαστε κάπου Ωραία. στους πύργους των Αθηνών. Αγνοούνται τα στοιχεία μας. Παναγία μου Πανουκλιώτησα. Μπορούμε να πάμε και στο Μάικ τώρα Είμαστε δηλαδή. ξεφτυλισμένες. Πάμε σε Irish Bar. Είσαι έτοιμος Είμαστε εσύ έτσι. ξεφτυλισμένοι. Δεν είμαστε γκέι πάνω απ' όλα. Έχεις καλάφλα ρε. Γιώργο, είσαι Τι γκέι. έχει? Καράφλα.